Θέλω να καθίσεις αναπαυτικά. Πάρε μια βαθιά ανάσα. Κράτησέ τη λίγο. Εκπνοή. Σήμερα θα είναι μια υπέροχη ημέρα. Μέσα σε αυτά τα λίγα λεπτά θα μπορέσεις να δεις τις επιθυμίες σου. Θα νιώσεις όμορφα και θα αφήσεις πίσω σου όλα όσα σε κρατάνε μακριά από αυτά που θέλεις. Πάρε μια βαθιά εισπνοή και με την εκπνοή βγάλε όλα όσα σε κρατάνε πίσω, όλα όσα σε εμποδίζουν. Κλείσε τα μάτια σου και νιώσε το σώμα σου να χαλαρώνει. Με κάθε βαθιά ανάσα νιώσε το σώμα σου να χαλαρώνει και εσύ να μπαίνεις σε μια κατάσταση απόλυτης ηρεμίας. Κάθε ανάσα πιο βαθιά, κάθε ανάσα πιο χαλαρά. Επέτρεψε στο σώμα σου να χαλαρώσει τελείως, πιο βαθιά, πιο βαριά. Άρχισε να παρατηρείς, να αισθάνεσαι το χώρο γύρω σου, γύρω από το σώμα σου. Νιώσε τον χώρο γύρω από τα πόδια σου, πίσω από την πλάτη σου, πάνω από το κεφάλι σου. Το δικό σου χώρο, το ενεργειακό σου πεδίο. Είναι ο χώρος γύρω σου και μέσα σου με τη δική σου ενέργεια. Είναι ο χώρος της φαντασίας σου, των ονείρων σου. Ο ελεύθερος χώρος για να γυρίσεις τη δική σου ταινία με όλες σου τις επιθυμίες. Το περιβάλλον μέσα σου και έξω από σένα για να δημιουργήσεις. Πάρε ανάσες. Νιώσε το ενεργειακό σου πεδίο. Άφησε τις σκέψεις σου να φύγουν. Τώρα είναι η ώρα να ξετυλίξεις τη δημιουργικότητά σου. Χωρίς αναστολές, χωρίς φόβο, χωρίς ανησυχίες για το παρελθόν ή το μέλλον. Είναι ώρα να επικεντρωθείς στις δυνατότητές σου. Να είσαι συνειδητά στο ενεργειακό σου χώρο. Εισέπνευσε τον αέρα που δίνει ζωή, τον αέρα της συμπαντικής ευφυΐας. Είσαι κι εσύ ένα κομμάτι του σύμπαντος, ένας δημιουργός. Έχεις όλη σου την ευφυΐα και όλες τις προοπτικές μέσα σου. Νιώσε το. Με κάθε σου ανάσα, τη δύναμη, τη δημιουργικότητα, την αγάπη του σύμπαντος. Στα επόμενα λεπτά θέλω να οραματιστείς όλες σου τις επιθυμίες. Φέρε κοντά σου όλα όσα θέλεις να δημιουργήσεις, να ζήσεις, να νιώσεις.
Τώρα νιώσε πως θα νιώθεις όταν όλα όσα οραματίστηκες θα έχουν δημιουργηθεί. Νιώσε την ικανοποίηση, τη χαρά, όλον τον ενθουσιασμό σου. Βίωσε την ευτυχία. Νιώσε στο δέρμα σου την αίσθηση της χαράς, στην καρδιά σου τη ζωντάνια, την ενέργεια του ενθουσιασμού να σε γεμίζει από τα πέλματα ως την κορυφή του κεφαλιού σου. Είσαι ένας καταπληκτικός άνθρωπος και όταν οραματίζεσαι και νιώθεις, δίνεις στο σύμπαν τις εντολές για να τα βιώσεις. Έχεις μέσα σου όλη την αγάπη, τις ικανότητες και τη στήριξη του σύμπαντος για να δημιουργήσεις και να ζήσεις όλες σου τις επιθυμίες. Φέρε σιγά σιγά τη συνειδητότητά σου ξανά στο σώμα σου, στο περιβάλλον σου και άνοιξε τα μάτια σου. Σήμερα θα είναι μια καταπληκτική ημέρα και είσαι λίγο πιο κοντά στο να βιώσεις τις επιθυμίες σου.